Λοιπόν, Μαρία, καλημέρα. Να σε ενημερώσω ότι βιντεοσκοπούμε τη συνεδρία για εκπαιδευτικούς λόγους, αλλά και λόγους ενημέρωσης, δηλαδή να μάθει το κοινό τα ωφέλη της ομοιοπαθητικής. Είσαι σύμφωνη με αυτό? Καλημέρα σας, ναι. Τέλεια. Πες μου λίγο για ποιο λόγο ξεκινάμε τη θεραπεία. Τι θέλεις να δούμε μαζί? Λοιπόν, κύριε Γκίκα, εγώ ήρθα σε εσάς διότι υποφέρω από προεμινορρησιακή δυσφορική διαταραχή. Δεν είναι το απλό σύνδρομο, το απλό που έχουν όλες οι γυναίκες 3, 4, 5 ημέρες πριν την εμινορρήση και επανέρχονται στην καθημερινότητα. Εγώ έχω έναν ασταθή κύκλο. Όταν λέμε ασταθής κύκλος εννοούμε ότι μπορεί να είναι στις 60 ημέρες, 50 ημέρες, 40 ημέρες. Τελευταία φορά θυμάσαι πόσο ήτανε? Δηλαδή πότε ήρθε οι δύο τελευταίες φορές, τι απόσταση είχαν? Έχω και σημειώσεις εδώ. Είμαι περίπου στο δίμηνο αυτή τη στιγμή. Άρα περίπου πάλι 50-60 μέρες, 50-60 μέρες, ναι. Ωραία. Αυτό σημαίνει ότι εγώ είμαι για 2-3 εβδομάδες χωρίς τη δυσφορική διαταραχή και για τον υπόλοιπο καιρό είμαι με όλη αυτή τη διαταραχή. Τι σημαίνει αυτό? Επειδή ο κόσμος δεν το καταλαβαίνει και ο κάθε ένας, ξέρεις, η διάγνωση μπορεί να είναι μία, αλλά τα συμπτώματα να είναι άπειρα. Ποια είναι τα συμπτώματα που βιώνεις? Είναι μία τρομερή κατάθλιψη, απεσιοδοξία, τρομερά νεύρα, σε υπερθετικό βαθμό όμως, πνίξιμο, πρίξιμο, πάρα πολύ πρίξιμο στο σώμα, κατακρατήσεις, ακόμη σε σημείο που να φτάνω το ότι δεν θέλω να ζω γιατί ζω, σε τέτοιο βαθμό φτάνει όλο αυτό. Γενικότερα θέλω να είμαι ένας θετικός άνθρωπος και θέλω να επιλέγω τη θετικότητα στη ζωή, όμως αυτό το πράγμα είναι βασανιστικό. Δεν μπορώ να το πω κάπως διαφορετικά. Αυτό πότε ξεκίνησε, δηλαδή πόσο καιρό υποφέρεις με αυτή την εικόνα που μου περιγράφεις? Χρόνια. Ένα νούμερο, 10-20 χρόνια? Στην αρχή όταν είχα διαθετήσει ως έφηβη, ο κύκλος ήταν καλός, στις 30-32 μέρες. Καθώς μεγάλωνα, ίσως φταίνε και τα κιλά που έχω παραπάνω από το κανονικό, να το αναφέρω και αυτό, ίσως δηλαδή να έχουν δυσκολεύσει και αυτά την κατάσταση. Έχω φτάσει σίγουρα 10 χρόνια, 15 χρόνια μπορεί. 10-15 χρόνια. Ναι, ναι. Πες μου λίγο, αυτό που μου περιέγραψες, είναι 60 μέρες ο κύκλος. Πόσες μέρες βιώνεις αυτή την κατάσταση, αυτά τα συμπτώματα? Το μισό καιρό, δηλαδή 3, 4, 5 εβδομάδες μπορεί. Ο σύζυγός μου, και το καταλαβαίνω, έχουμε μια πολύ καλή σχέση, μου λέει ότι πρέπει να βρεθεί μια λύση γι' αυτό, γιατί είναι αφόρητη η κατάσταση η οποία βιώνω. Έχω τρομερά νεύρα, τρομερό άγχος, δηλαδή και εγώ ίδια δεν αντέχω τον εαυτό μου. Αυτό που λέμε, δεν αντέχω τα ρούχα που φοράω, δεν αντέχω, πολλές φορές έχω και κάποια σαν φαγούρα με πιάνει από αυτό το ότι δεν αντέχω. Φαγούρα εννοείς, έχεις και εξανθήματα, είναι πιο... Όχι, απλά φαγούρα. Ίσως το παρατηρώ αυτό 2-3 μέρες πριν να διαθετήσω. Έχω αυτό που λέμε ότι με ενοχλούν τα πάντα, εδώ. Σαν μία φαγούρα, όχι εξανθήματα δεν έχω. Κατάλαβα. Σαν να λέμε τρώγομαι με τα ρούχα μου, κάπως έτσι. Αυτό, ναι, το σίγουρο. Το σίγουρο υπάρχει αυτό. Πες μου λίγο, έχεις πάει σε κάποιον γυναικολόγο, σου έχουν προτείνει κάποιες θεραπείες γι' αυτό και πώς πήγαν? Ναι, έχω πάει σε γυναικολόγο, φυσικά παρακολουθούμε από γυναικολόγο. Το μόνο που μου προτείνει είναι τα αντισυλληπτικά χάπια, δηλαδή οι ορμόνες. Αυτή ήταν και η πρόταση επί χρόνια με όσους γυναικολόγους και αν το έχω συζητήσει αυτό που μου συμβαίνει. Πράγμα το οποίο εγώ αρνούμαι να μπω σε διαδικασία, γιατί δεν θα ήθελα να βάλω το σώμα μου σε μια τέτοια διαδικασία. Έχω κάνει 2 παιδιά με φυσιολογική σύλληψη, τυχαία βέβαια, χωρίς να ξέρω
τυχαία προσπαθώντας εννοώ, χωρίς να μπορώ να ξέρω να υπολογίσω τις ημερομηνίες που είναι οι σωστές για μία σύλληψη. Και με όσους γυναικολόγους και αν το έχω συζητήσει αυτό, η σύσταση είναι οι ορμόνες. Ναι. Έχω κάνει στο παρελθόν κάποιες θεραπείες με ομοιοπαθητική. Έχουν βοηθήσει κάπως, αλλά σε ένα πολύ μικρό βαθμό θα έλεγα και περιστασιακά. Θυμάσαι το τελευταίο χρόνο, για παράδειγμα, έκανες προσπάθειες με ομοιοπαθική θεραπεία, ενώ σε άλλους ομοιοπαθικούς? Όχι. Ή στο παρελθόν, δηλαδή όταν είχες πάει στο παρελθόν, τι φάρμακα είχες πάρει? Μην μου πεις το όνομα του ομοιοπαθητικού, αλλά τα φάρμακα που θυμάσαι που... Θυμάμαι για αυτό το θέμα, τα φυσάγκρια κάποια στιγμή Στα είχα φυσάγκρια, πάρει. ναι. Κάποιο άλλο δεν θυμάμαι. Ωραία. Θυμάσαι πώς τα έπαιρνες? Τα έπαιρνες κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα? Η αγωγή ήταν, γιατί έχει και κάποια χρόνια η αλήθεια είναι, η αγωγή ήταν το 1 μη κάθε εβδομάδα και η δυναμοποίηση 30 μία φορά την ημέρα. 30 CH εννοείς, εκατοστιαία? 30. Αυτό ήταν κάθε μέρα το 30? Ναι, κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Περίπου, Μπορεί να θυμηθείς πώς είχε πάει αυτό τότε? Είχε κάπως βοηθήσει λίγο, δηλαδή μου είχε μειώσει λίγο τις ημέρες του κύκλου, αλλά στο σύνδρομο τόσο πολύ δεν είχε βοηθήσει. Ναι. Δηλαδή τα συμπτώματα ήταν περίπου τα ίδια. Περίπου τα ίδια. Κάτι άλλο να σε απασχολεί, επειδή ξέρεις ότι η ομοιοπαθητική βλέπει συνολικά το άτομο, άλλα συμπτώματα που σε απασχολούν? Λοιπόν, εγώ αυτό που παρατηρώ, γενικότερα βιώνω καταστάσεις στη ζωή μου, οι οποίες είναι αγχωτικές. Οπότε πολλές φορές και στην καθημερινότητά μου ξυπνάω και νιώθω έτσι ένα φούσκωμα ενώ ξυπνάω εντάξει. Άσχετα αν δεν έχω κοιμηθεί πολύ καλά, θα ξυπνήσω. Θα είμαι ήρεμη. Κάτι θα συμβεί το πρωί, μπορεί που ετοιμάζω τα παιδιά στο σχολείο, από εδώ, από εκεί κάτι. Οπότε ξεκινάει ένα φούσκωμα στο στομάχι, ένα αίσθημα, έχω και τις σημειώσεις μου, συγγνώμη, γιατί όλα αυτά ήθελα λίγο να τα δω. Ένα αίσθημα ότι τι θα αντιμετωπίσω πάλι σε όλη τη διάρκεια της ημέρας. Έτσι ένα πνίξιμο έρχεται μέχρι το λαιμό. Αυτό εδώ το χαρακτηριστικά. Εννοείς ότι από το στομάχι σαν να ανεβαίνει κάτι ή πνίξιμο? Νιώθω ότι έχω κάτι από την κοιλιά έτσι, από την κοιλιά επάνω μέχρι εδώ. Ότι σαν να είναι ένα πράγμα, σαν να μου έχουν τοποθετήσει κάτι μέσα μου. Όχι στην πλάτη, δεν νιώθω συμπτώματα στην πλάτη, αυτό που λέμε στη θάνχη που χτυπάει στην πλάτη. Το νιώθω περισσότερο στα ζωτικά όργανα. Πολλές φορές πονάω και κάτω από το στήθος δεξιά. Ίσως είναι από το έντερο εκεί φαντάζομαι. Από το πολύ άγχος, δηλαδή νιώθω ότι πρίζομαι μέσα, πρίζονται τα ζωτικά μου όργανα. Έχω αυτή την αίσθηση ότι πρίζεται ό,τι υπάρχει στο στομάχι και κάτω από το στήθος. Έχω αυτή την αίσθηση εδώ, στο λαιμό, ότι κάποιος με πιάνει από το λαιμό ή εδώ στο χαρακτηριστικά δεξιά και αριστερά, ότι κάτι εσωτερικό με πιέζει. Τον θηρεοειδή, τον έχεις ελέγξει, έχεις δει γενικά τη λειτουργία του? Έχω ελέγξει θηροειδή πριν 1 χρόνο. Ναι. Δεν υπήρχε κάτι στον υπέρηχο, ούτε στις αιματολογικές εξετάσεις. Είμαι σε διαδικασία τώρα που πρέπει να ξανακάνω αιματολογικές. Ωραία, δες το και αυτό. Τέλεια. Δηλαδή δεν έχω Αυτή η εικόνα του πρωινού που σηκώνεσαι, που υπάρχει μια ψυχική δυσκολία να αντιμετωπίσεις την καθημερινότητα, από ό,τι κατάλαβα. Είναι κάθε μέρα που ξυπνάς έτσι ή την εβδομάδα κάποιες φορές? Δηλαδή μια συχνότητα δώσ' μου να καταλάβω. Εξαρτάται από εξωγενείς παράγοντες πολλές φορές.
Δηλαδή, όταν είμαι στο προεμινορησιακό, αυτή στη δυσφορική διαταραχή, είναι κάθε μέρα, γιατί αυτό με το παραμικρό βγαίνει στην επιφάνεια, με το παραμικρό που θα αντιμετωπίσω. Τον υπόλοιπο καιρό το ελέγχω καλύτερα, αλλά είναι και πάλι πάρα πολύ έντονο. Δηλαδή, σίγουρα θα πω μισό-μισό, αν δεν πω παραπάνω. Ναι. Σίγουρα μισές μέρες θα πω, αν δεν πω και παραπάνω. Δηλαδή, και εδώ σαν να έχω ένα καρύδι στο λαιμό, πολλές φορές νιώθω αυτό το πράγμα, το πνίξιμο. Πολλές φορές ανασένω και καταπίνω ταυτόχρονα, δηλαδή παίρνω ανάσα και καταπίνω για να μπορέσω να το διαχειριστώ όλο αυτό. Κάνω αυτή την... Αυτό, νομίζω ότι είναι σαν αντίδραση αυτό το πράγμα που κάνω, αυτό έχω βρει διαισθητικά να κάνω. Γενικότερα έχω μία θέληση να ελέγχω τα πράγματα και τις καταστάσεις γύρω μου. Δεν μου αρέσουν τα απρόοπτα, γιατί η ζωή μου έχει ανατραπεί πολλές φορές, οπότε αυτό δεν μου αρέσει. Θέλω να έχω αυτόν τον έλεγχο και δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Και πολλές φορές στην καθημερινότητά μου ζω αυτό το ρομποτικό. Την αίσθηση ότι πρέπει να κάνω αυτό, πρέπει να κάνω εκείνο. Το παιδί να ντύσω, το παιδί να πάω, το παιδί να φέρω. Οπότε όλο αυτό με κάνει να μην απολαμβάνω τόσο πολύ την καθημερινότητα. Και αυτό είναι κάτι που μου προκαλεί τύψεις και ενοχές. Γιατί θέλω να ζω τη ζωή μου, θέλω να χαίρομαι τη ζωή μου. Και θέλω και μου αρέσει το θετικό στους ανθρώπους. Θέλω να βλέπω το φως στους ανθρώπους και στη ζωή, ακόμη και αν έχει τύχει άνθρωποι να μου το έχουν ανατρέψει αυτό το πράγμα. Άλλα σωματικά προβλήματα? Σωματικά προβλήματα δεν έχω κάτι... Πέρα από αυτό που μου περιέγραψες με το στομάχι, καούρες, δυσπεψίες, κάτι συστηματικά να σε ενοχλεί? Κοιτάξτε, όταν κάνω σωστή διατροφή δεν έχω κάποια καούρα ή αυτό που λέμε δυσπεψία. Όταν τρώω αλόγιστα και παραπάνω και περισσότερο έτοιμα, ναι, θα νιώσω μια δυσφορία, δυσπεψία, είναι απόλυτα φυσιολογικό θα έλεγα. Με το έντερο, δυσκολιότητα ή ευκύλια? Όχι. Ο ύπνος σαν ποιότητα είναι καλός, σε παίρνει εύκολα, δύσκολα, είναι συνεχόμενος? Ο ύπνος δεν μπορώ να τον χαρακτηρίσω τον ύπνο μου, γιατί εξαρτάται από το πόσο κουρασμένη είμαι. Δηλαδή, μπορεί κάποιες φορές να κοιμηθώ πολύ, μπορεί μέσα στη νύχτα να ξυπνήσω και αυτό να μην με ξαναφήσει να κοιμηθώ ή να μισοκοιμάμαι. Μπορεί να μην μπορώ στην αρχή να κοιμηθώ. Ειδικά όταν αυτό στη δυσφορική διαταραχή που μου συμβαίνει, εκεί δεν έχω καλό ύπνο. Δεν σε παίρνει εύκολα ή θα ξυπνήσεις συχνά? Έχω αναστάτωση, δεν με παίρνει εύκολα, ούτε δηλαδή κανονικά όπως θα πρέπει να κοιμόμαστε, πολύ ελαφριά. Άρα για ένα μήνα έχεις ελαφρύ ύπνο με αναστάτωση, αν πάμε με βάση τα συμπτώματα. Ναι. Αυτή τη στιγμή που... Και τον υπόλοιπο καιρό δεν μπορώ να πω ότι είναι και καλός ο ύπνος μου, αλλά θα πάω καλύτερα σίγουρα. Ναι. Φάρμακα, βότανα, βιταμίνες, κάτι που παίρνει συστηματικά τώρα που μιλάμε? Λοιπόν, φάρμακα δεν παίρνω κάποιο φάρμακο, δεν έχω κάποιο άλλο πρόβλημα υγείας γενικότερα. Ούτε βότανα. Συμπληρώματα διατροφής έχω πάρει μέσα στο χειμώνα, κάποια βιταμίνη, κάποιο ω3. Για κρυολογήματα εννοείς, ναι. Ναι, περισσότερο γι' αυτό. Τώρα, επειδή ήταν έντονο αυτό το αίσθημα με το πρίξιμο, ίσως πάρω λίγο προβιωτικό, λίγο απροβιωτικά. Κοίταξε, επειδή ξεκινάμε μια προσπάθεια μαζί και είναι σημαντικό να καταλάβουμε τι σε βοήθησε και πόσο, για μία-δύο θεραπείες ας αφήσουμε λίγο την ομοιοπαθική από τη στιγμή που δεν απειλείται άμεσα η ζωή σου με αυτό, δηλαδή το αν θα πάρεις προβιωτικά ή όχι. Οπότε ας αφήσουμε μόνο το ομοιοπαθητικό, γιατί θέλουμε, αν με ρωτάς, να πιάσει και σε αυτό το σύμπτωμα, να μας βοηθήσει και σε αυτό. Ωραία. Κοίταξε, δεν θα σου πω πολλά πράγματα για την ομοιοπαθητική, τη γνωρίζεις ήδη. Όπως ξέρεις, η δουλειά μου σήμερα είναι να βρούμε
το κατάλληλο φάρμακο, έχεις ξανακάνει ομοιοπαθική και κατάλαβες ότι, όπως και πολλοί άλλοι ασθενείς, ότι τελικά χρειάζεται μια καλή συνταγογράφηση για να πετύχουμε ένα καλό θεραπευτικό αποτέλεσμα, γιατί είναι πολλά τα φάρμακα, είναι 4-5 χιλιάδες ομοιοπαθητικά και όλη η ομοιοπαθητική, όλη η δυσκολία της ομοιοπαθικής είναι να βρεθεί αυτή η αγωγή. Οπότε, πάνω κάτω βέβαια, επειδή δουλεύω με την σύγχρονη ομοιοπαθική, με όλα αυτά που μου είπες, έχω καταλάβει περίπου κάποια φάρμακα που θα μπορούσαν να σε βοηθήσουν. Να σε ρωτήσω μόνο τυπικά 2-3 ερωτήσεις. Πες μου λίγο για τον χαρακτήρα σου. Τι άνθρωπος είσαι? Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Εγώ, εμένα δεν μου αρέσει γενικότερα η αδικία, ούτε να κάνω αδικία. Είμαι αγχώδης άνθρωπος, θέλω να έχω τον έλεγχο του τι συμβαίνει γύρω μου και να προνοώ και να προλαμβάνω ό,τι μπορώ, οπότε αυτό με κάνει να υπερσκέπτομαι, αυτό που λέμε το overthinking. Από το, τι να σας πω, από το τι ρούχα να πάρω για τα παιδιά, παράδειγμα που πάμε κάπου, να πάρω και χειμωνιάτικα, να πάρω να μην κλώσουν, να πάρω να μην βρεθούν, να πάρω να μην... Καταλάβετε αυτό, το να είμαι προνοητική. Κατά τα άλλα, μου αρέσει να ζω μια ήρεμη ζωή, να χαίρομαι τη ζωή, το θέλω αυτό το πράγμα, όσο και αν με δυσκολεύουν όλα αυτά. Έχω μια καλή σχέση με τον σύζυγό μου. Τώρα δεν ξέρω τι άλλο να σας πω. Μια χαρά, όχι, ήταν πολύ ωραία τα είπες. Πες μου λίγο, τι νιώθεις ότι θες να βελτιώσεις, πες μου. Τι νιώθεις ότι θες να βελτιώσεις? Σίγουρα αυτή τη δυσφορική διαταραχή, γιατί αυτό είναι σχεδόν η μισή ζωή μου, όπως καταλαβαίνετε, όπως και σας το εξήγησα. Και είναι πάρα πολύ βασανιστικό. Δηλαδή το νούμερο 1 που θα έβαζα είναι αυτό, γιατί αυτό, αν το έχω, ό,τι και αν συμβαίνει στη ζωή μου, είμαι ένας άνθρωπος που μου αρέσει η αυτοβελτίωση, κάνω και κάποια σεμινάρια και με ψυχολόγο. Δηλαδή θα προσπαθήσω να τα πλαισιώσω διαφορετικά στη ζωή μου, αλλά όταν έχω αυτή τη δυσφορική διαταραχή, την προημινορρησιακή, είναι, καταλαβαίνετε, ένα τεράστιο εμπόδιο για μένα. Τι άποψη έχουν οι άλλοι για σένα? Φίλοι, συγγενείς, γνωστοί? 2-3 λέξεις που σε χαρακτηρίζουν. Κοιτάξτε, επίσης θέλω να πω ότι εγώ γενικότερα θέλω να έχω με λίγα άτομα σχέση, με πάρα πολλούς ανθρώπους καλημέρα, μου αρέσει να είμαι ευγενής άνθρωπος και ευγενικός και να βοηθάω τους ανθρώπους όπου μπορώ, αλλά επειδή στη ζωή μου έχουν γίνει ανατροπές, έχω κρατήσει πολύ λίγα άτομα στον πυρήνα μου, οπότε αυτά θεωρώ και άτομα μου και νιώθω ασφάλεια με αυτά. Τώρα, από εκεί και πέρα, οι άλλοι πιστεύω ότι θεωρούν ότι είμαι ένα ευγενικό άτομο, ότι είμαι πρόθυμη να βοηθήσω, ότι, εντάξει, ο σύζυγός μου, αυτό που σας λέω, ότι δεν αντέχει αυτή την κατάσταση και το θεωρώ απολύτως φυσιολογικό που μου συμβαίνει. Δεν ξέρω τι άλλο να σας πω για μένα. Με κάλυψες. Ρωτήσω τους ανθρώπους γύρω μου και το καταλαβαίνουν και οι άνθρωποι γύρω μου, πιστεύω αυτό. Τέλεια, τέλεια. Με κάλυψες πάρα πολύ. Ολοκληρώσαμε. Αυτό ήταν, όπως κατάλαβες, πήραμε μια πάρα πολύ καλή εικόνα για τα σωματικά συμπτώματα. Ήρθαν και τα ψυχικά να μας επιβεβαιώσουν αρκετά πράγματα που σκεφτόμουν, οπότε θα ξεκινήσουμε την ομοιοπαθική θεραπεία. Είναι μια εύκολη διαδικασία. Θα σου στείλω οδηγίες στο email, τι επιτρέπεται, τι απαγορεύεται, πώς θα πάρεις τα φάρμακα και ένα φάρμακο το οποίο είναι εύκολο και αυτό στη λήψη του, γιατί δεν θα δουλέψουμε με καθημερινά. Μπορεί παλιότερα να δούλευα και εγώ και άλλοι ομοιοπαθικοί συνάδελφοι, αλλά θέλω να δουλεύουμε μόνο με το βασικό φάρμακο. Θα παίρνεις μία δόση το μήνα, γιατί περίπου ένα μήνα κρατάει η δόση του φαρμάκου, οπότε θα τα πούμε σε 2 μήνες. Θα τα βάλουμε όλα κάτω για να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε και τι αλλαγές γίνανε. Να θυμάσαι ότι δεν έχω αυταπάτες ότι θα θεραπεύσουμε μια δυσφορική διαταραχή. Μου είπες περίπου 10 χρόνια, πόσο μου είπες? Και παραπάνω. Και ίσως και παραπάνω, οπότε θέλω όμως να υπάρξει μια βελτίωση, να αισθανθείς και εσύ ότι κάτι πήγε προς το καλύτερο, ότι άλλαξε η τάση του οργανισμού από την ασθένεια προς την υγεία. Απορίες, κάτι που θες να με ρωτήσεις πριν ολοκληρώσουμε?
Απορίες. Τώρα ήθελα να ρωτήσω για πράσινο τσάι, αν επιτρέπετε. Κοίταξε, το έχω και στις οδηγίες αυτό. Σε πρώτη φάση θέλουμε να τα αποφύγουμε. Αν μπορείς να προτιμάς το τσάι του βουνού που ξέρουμε ότι δεν έχει καφεΐνη, και σιγά σιγά εφόσον πάρει μπρος η θεραπεία θα είναι πιο εύκολο να το βάλουμε και αυτό. Αλλά θα στα έχω όλα αναλυτικά. Ωραία. Ούτε κάποια κρέμα με καφεΐνη. Η καφεΐνη είναι και σαν συστατικό να είναι σε οτιδήποτε, πάλι μπορεί να επηρεάσει, γιατί το δέρμα απορροφάει, όπως καταλαβαίνεις, τη κρέμα, άρα αν έχει καφεΐνη, πιθανότατα, όχι πιθανότατα, έχω δει να επηρεάζει ομοιοπαθητικές θεραπείες. Ούτε αν το πάρουμε, ας πούμε, μακριά από το ομοιοπαθητικό, δηλαδή πρωί το ομοιοπαθητικό, βράδυ το... Όσο είσαι σε θεραπεία, το αποφεύγουμε, γιατί ο οργανισμός δεν έχει φέρει το θεραπευτικό αποτέλεσμα ακόμα. Αν σταματήσεις και πεις, ok, φτάσαμε σε ένα καλό επίπεδο, μετά μπορείς να πιεις πάλι καφέ και να συνεχίσεις κανονικά τη ζωή σου. Αλλά πάνω στη θεραπεία δεν θέλουμε να έχουμε αυτή την αμφιβολία ότι κάτι την επηρέασε. Ωραία. Θα προσπαθήσω όσο γίνεται να είμαι μακριά από όλα αυτά. Νομίζω αυτά σε γενικές γραμμές. Χάρηκα πάρα πολύ που σε είδα. Καλή αρχή από μένα. Με υγεία, να είστε καλά. Επίσης, καλημέρα. Γεια σου.